Ο Βούδας είναι σαν Θεός, τεμπέλης μα και σιωπηλός. Κάθεται σταυροπόδι και κόλλο δε σηκώνει. Γύρω μαζεύονται οι πιστοί, ανάβουνε κεράκια και παίρνουν απ' την άβρα του πνεύμα από σουβλάκια. Καθώς τον βλέπεις απορείς άραγε αυτός να τρώει, και πότε ξεδιπλώνεται, ξύνεται σαν θυμώνει, και πόσο άραγε συχνά πηγαίνει τουαλέτα, και πως κουνιέται γενικώς αυτή που είχε σαρέτα. Ιεροκαθήκον φύσηξε και ξύπνησε η σιγή του, άνοιξε και τα μάτια του η Ολυμπία μορφή του. Σηκώθηκε πολύ αργά από την θαλπόρη του, απ' την αιωνία σιγή και από τη βόλεψή του. Όλον εκείνο τον καιρό ήτανε βυθισμένος σε σκέψεις και συλλογισμούς, σαν ήρος ξεπεσμένος. Σου λέει μια και στήθηκα, δεν τρώω και λιγάκι, και έτσι αρνεί χλαπάκια σε πιτό γύρω σουβλάκι. Ύστερα μίλησε αργά για μέλλον και πατρίδα, με λόγια διαπεραστικά που σε κοιμίζουν πρίμα. Ήταν βαθύς ο λόγος του σε νόημα κι ουσία, τόσο βαθύς που κοίμησε τους πάντες ευτυχία. Τι εθνικό κεφάλαιο, τι γίγαντας της σκέψης, αν σε πλακώσει η άβρα του δεν θα έχεις που να χέσεις. Τα λόγια του ψιθύρης θα σε κάνουν να πεινάς, και θέλεις συγκινητικά σουβλάκια να μασάς. Ο δρόμο της επιστροφής πήρε για το ναό του, σε λίγο όμως στάθηκε πάλι για κολατσό του, και ξανά γέμισε κοιλιά με μία γαλοπούλα, με κατσικά κοινοστιμό, σαλάτες και γαρδούμπα. Στο τέλος αποχώρησε πάλι μες στη σιωπή του, χαράχτηκαν τα λόγια του στη μνήμη της τροφής του. Διπλώθηκε μες στο ναό σε πόζα σαν κυφήνας, σε εκείνον που λατρεύεται ως Βούδας της Ραφίνας.